αλλιώς, αρκεί να ξέρω μόνο πως θα βάζα στο χέρι μου να περπατώ στον δρόμο. Χάθηκε η ειλικρίνεια, το πάθος και η αγάπη, και ύστερα τα αλλάξανε σε ένα βαθύ σκοτάδι. Κι αφού δεν σεβαστήκανε το στόμα που μιλάει, τότε θα σεβαστούνε την πράξη που πονάει. Μένω στην Αθήνα, άνθρωποι έρχονται και πάνε, έχουν τόσα προβλήματα που δεν χαμογελάνε. Κι ας μεγάλωσα φτωχά, έτσι θα παραμείνω. Δεν ήθελα ποτέ μου πλούσιος να γίνω. Η ζωή είναι μια ευθεία σαν τον δρόμο που πατάω. Έχει δυσκολίες και ακόμα προχωράω. Στέκομαι στα πόδια μου και δεν θα γονατίσω. Τα όνειρα που έχω θα τα αποκτήσω. Με την κρίση που μας δέρνει, φιλέχεστο και γάματο, μέχρι κι η πουτάνα δεν βγάζει μεροκάματο.